Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Βελονάκη. Σήμερα θα κάνουμε την βελονιά πικό. Έχω ήδη κάνει βίντεο, το κουκουνάρι και μια μπορντουρίτσα. Όμως σήμερα θα σας δείξω μόνο πώς κάνουμε τη βελονιά πικό. Κάνουμε 3 αλυσιδίτσες. Επιστρέφουμε στην πρώτη μας αλυσιδίτσα, παίρνουμε την κλωστή και την περνούμε απευθείας από την θηλιά που έχουμε στο τσιγελάκι μας. Εγώ για δικούς μου λόγους έτσι θα κάνω και μερικά άριχτα γαϊτανάκια ανάμεσα στις, για δική μου ευκολία θα κάνω μερικά άριχτα γαϊτανάκια ανάμεσα στις βελονιές πικό. Θα κάνουμε τώρα λοιπόν την επόμενη, θα σου το ξαναδείξω. 3 αλυσιδίτσες, επιστρέφουμε στην πρώτη μας αλυσιδίτσα που κάναμε εδώ κάτω, παίρνουμε την κλωστή και την περνούμε απευθείας από τη θηλιά που έχουμε στο τσιγελάκι μας. Θα κάνω και κάποια άλλα άριχτα γαϊτανάκια να σας δείξω ξανά. Κάνουμε λοιπόν 3 αλυσιδίτσες, επιστρέφουμε στην πρώτη μας αλυσιδίτσα, παίρνουμε την κλωστή και την περνούμε απευθείας από την θηλιά που έχουμε στο τσιγελάκι μας. Πάω να κάνω μερικά ακόμη άριχτα γαϊτανάκια για να σας δείξω και μία ακόμη φορά πώς το κάνουμε. Εδώ είμαστε λοιπόν, 3 αλυσιδίτσες. Επιστρέφουμε εδώ στην πρώτη μας αλυσιδίτσα, παίρνουμε την κλωστή και την περνούμε από την θηλιά που έχουμε στο τσικελάκι μας. Και αυτή είναι η βελονιά πικό. Πολύ απλή. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη και αυτή τη φορά. Ως την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.